Καλησπέρα σας. Καταρχήν θα χρειαστώ τη βοήθεια της Κατερίνας ξεκινώντας. Μπορείς να έρθεις και να της δώσεις ένα πολύ θερμό χειροκρότημα. Γιατί το πιο βασικό είναι ότι εσύ όταν βλέπεις ένα χάρτη με τριαντάφυλλο, εγώ βλέπω ένα κανονικό. Κάποιος κάποτε είχε πει ότι τα τριαντάφυλλα είναι φτιαγμένα από πολλά όνειρα. Και αν πάρεις ένα όνειρο και το βάλεις στο χέρι σου με λίγη φαντασία, γίνονται δύο. Και αν έχεις ακόμη περισσότερο φαντασία και τα βάλεις στα χέρια σου, γίνονται άπειρα. Πόσα χρόνια ασχολείστε? Επαγγελματικά 7 χρόνια. Μόνο με τη μαγεία ή και με κάτι άλλο? Ασχολούμαι και με τη τέχνη της μουσικής. Επίσης, μπορώ να πω ότι είναι οι δύο μεγάλες μου αγάπες και τις συνδυάζω κιόλας. Συνδυάζεται η μουσική με τη μαγεία? Συνδυάζεται, μάλιστα επιφέρει σπουδαία αποτελέσματα αν τα χειραγωγήσεις, αν τα καλλιτεχνήσεις και τα δύο μαζί. Θέλει πολλή δουλειά και πολλή αγάπη. Αλλά δεν θα μπορέσει να ζήσει κάποιος μόνο από τη μαγεία, ή μπορεί? Στις μέρες μας νομίζω ότι σε άλλες κανένας δεν μπορεί να ζήσει. Με μια δουλειά, ναι. Ναι, και αυτό είναι το καλό, γιατί είναι ένα μάθημα να κάνουμε αυτό που αγαπάμε τουλάχιστον, να είμαστε ευτυχισμένοι στο τέλος της ημέρας. Μάλιστα, έχω δημιουργήσει πολλές ωραίες μουσικές αποκλειστικά για μαγικά θέματα. Σπάνιες συλλογές. Δεν τις βλέπουμε να υπάρχουν, Όχι, δεν υπάρχουν, ναι. Και αυτό που σε έκανε να πεις θέλω να ασχοληθώ με τη μαγεία, τι ήταν? Πάντα μου άρεσε να ταξιδεύω στο μυστήριο, να βρίσκομαι σε άλλους πλανήτες. Και θυμάμαι από μικρό παιδάκι που πέρναγα με το τρένο εδώ πέρα έξω από την Ακαδημία και έλεγα στη μητέρα μου, τη σκούνταγα και της έλεγα θέλω να έρθω κάποια στιγμή. Η ζωή με έφερε μερικά χρόνια αργότερα να περνάω από εδώ και έτσι σιγά σιγά τα υπόλοιπα ήταν θέμα χρόνου. Νομίζω τελικά μεγαλώνοντας αυτό που με μάγευε είναι αυτό που κρύβεται πίσω από τα μαγικά. Δηλαδή η στιγμή που ο ρεαλισμός γίνεται σκόνη μπροστά στα μάτια μας. Μεγάλη αγάπη του Γιώργου Γαρκομάνη και για τη μουσική. Ήδη κυκλοφορεί CD του με μελοποιημένη ποίηση της Μαρίας Πολυδούρη, ενώ από την όπερα του Βάγνερ και τον ομώνυμο υπότι διάλεξε το καλλιτεχνικό του όνομα Τρίσταν στον κόσμο της μαγείας, όπου ήδη κατέκτησε 2 βραβεία σε βαλκανικά φεστιβάλ και σημείωσε τον αριθμό ρεκόρ των 122 παραστάσεων μόνο φέτος. Κόσμο που ποτέ δεν σκέφτεται να αφήσει. Η μαγεία αυτό που κάνει είναι να συνδυάζει πολλές επιστήμες, πολλές τέχνες, την ψυχολογία και όλα αυτά για να γίνει μία στιγμή, μόνο μία στιγμή, στην οποία θα λάμψουν τα μάτια ενός θεατή. Και ουσιαστικά αυτή είναι η δική μας πληρωμή. Και αν ως μάγος θα μπορούσες να αλλάξεις κάτι αύριο, να βελτιωθεί η κατάσταση στην Ελλάδα, τι θα ήταν? Αν είχα τη μαγική ιδιότητα να κάνω ένα μικρό ή μεγάλο θαύμα, θα ήταν να εμφανίσω πολλούς μικρούς καθρέφτες και να τους τοποθετήσω μπροστά στον κάθε άνθρωπο, να βλέπαμε ποιοι είμαστε και τι ανάγκες έχουμε. Και να ανακαλύψουμε σιγά σιγά τη ζωή, η οποία είναι η ίδια η μαγεία. Το βλέπουμε συνέχεια στις παραστάσεις μας ότι ο κόσμος θέλει να έρθει να ξεφύγει λιγάκι, να δει κάτι το οποίο δεν το έχει ξαναδεί και όντως με τη μαγεία αυτό βιώνεις. Βλέπεις κάτι το οποίο δεν έχει ξανασυμβεί απλά. Περσέας και Τρίσταν, στον τελικό μάλιστα του Ελλάδα έχεις ταλέντο, κατάφεραν να διακτηνήσουν έναν άνθρωπο από τη σκηνή στην εξέδρα των θεατών, κόβοντας την ανάσα κριτών και κοινού σε ένα εφέ που έκανε το γύρο του κόσμου. Μπράβο, παιδιά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν επίπεδου διεθνούς, το είχατε σκεφτεί, το είχατε φροντίσει, μας το χαρίσατε και εμείς το απολαύσαμε. Ο κόσμος για μένα πάντα έχει ανάγκη, πάντα χρειάζεται τη μαγεία, πάντα χρειάζεται τη μεταφυσική ιδιότητα που μας δίνει η φύση από τη στιγμή που γεννιόμαστε. Απλά κάπου το ξεχνάμε. Πολλοί είναι καχύποπτοι και δικαίως είναι καχύποπτοι, αλλά το πιο ευχάριστο, σας μιλάω ειλικρινά, είναι μετά από μια παράσταση όταν έρχεται κάποιος και σε πιάνει και σου λέει δεν ήξερα ότι αυτό το πράγμα είναι η μαγεία.